Γεια χαρά σε όλους και καλή χρονιά. Στο σημερινό επεισόδιο επισκεφτόμαστε το μοναστήρι Σάντα Μαρία στη Ρουμανία. Η ιστορία μιλάει για νεκρές μοναχές κραμασμένες στο προαύλιο, κραυγές τρόμου από το εσωτερικό του μοναστηριού και μια μυρωδιά θανάτου που κάνει ξεκάθαρο πως κάτι έχει πάει πολύ λάθος. Οι τοπικές αρχές φτάνουν στο μοναστήρι, ρίχνουν μια ματιά και αποφασίζουν ότι δεν είναι δική τους δουλειά. Λογικό. Η ενόρια στο Βουκουρέστι παίρνει την απόφαση να στείλει εμάς, ένα τάγμα μοναχών, και έτσι 2 νύχτες αργότερα βρισκόμαστε έξω από το μοναστήρι για να μάθουμε τι πραγματικά συνέβη. Τι κρύβεται πίσω από τις πόρτες του και αν θα καταφέρουμε να βγούμε με τα λογικά μας άθικτα. Το Hellhole είναι σίγουρα ένα escape room με επιβλητική ατμόσφαιρα. Αυτό που πραγματικά όμως κάνει το συγκεκριμένο escape room να ξεχωρίζει είναι τα σκηνικά του. Απίστευτα, ρεαλιστικά σκηνικά που από την πρώτη στιγμή που θα περάσετε την πόρτα της εταιρείας θα σας μεταφέρουν σε ένα πραγματικό μοναστήρι. Πανύψηλοι χώροι, αγάλματα, εντυπωσιακές προσώψεις, επίπεδα, εκπληκτικές διακοσμητικές λεπτομέρειες. Αλήθεια από τα εντυπωσιακότερα σκηνικά που έχω δει σε escape room. Το παιχνίδι ακολουθεί τη συνταγή ατμοσφαιρικός τρόμος / jumpscares και η ιστορία ξεδιπλώνεται σταδιακά όσο προχωράει το παιχνίδι μέσα από τους γρίφους και τα cinematic sequences. Πάμε να δούμε όμως τι έχουν να μας πούν τα παιδιά που έφτιαξαν το escape room και μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί έχουμε giveaway. Γεια σου Νίκο. Καλησπέρα Γιώργο μου. Τι κάνουμε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποδοχή. Εμείς ευχαριστούμε, είναι τιμή μας. Πώς ήταν, πες μου αρχικά, η πορεία προς την υλοποίηση του δωματίου? Ήταν αρκετά δύσκολη, διότι είχαμε πολλές ατυχίες, ατυχή γεγονότα να το πω. Είχαμε κλοπή. Κλοπή? Είχαμε κλοπή. Φαντάσου Γιώργο ότι ήταν έτοιμο το control room. Ήταν να μπει ο συναγερμός του κτηρίου, του Hellhole. Δεν πρόλαβε να μπει ο συναγερμός και μία εβδομάδα πριν μπει ο συναγερμός μπήκανε και μας πήραν το control room όπως ήταν. Τεράστια ατυχία. Τεράστια. Τεράστια ζημιά. Παρ' όλα αυτά, δεν τα βάλαμε κάτω. Συνεχίσαμε. Εννοείται σιγά σιγά τα ξαναπήραμε. Υπήρχαν δυσκολίες στην κατασκευή λόγω ύψους. 2 άτομα το έχουμε φτιάξει όλο. αρχικά να σου πω ότι είναι ασύλληπτο αυτό που έχετε κάνει εδώ Να πέρα. καλά, το είπα και στην εισαγωγή του βίντεο βέβαια. Αλλά τώρα που το ξαναβλέπω, γιατί τα είδα πρώτη φορά όταν έπαιξα, τώρα που το ξαναβλέπω, φίλε, εντάξει, είναι. Και ακριβώς αυτό το ύψος που αναφέρεις και εσύ τώρα είναι αυτό νομίζω που το κάνει και φαίνεται τόσο μεγαλειώδες, ας πούμε, σαν σκηνικό. Θέλαμε να έχουμε ύψος για να φτιάξουμε και την είσοδο και το ναό σε αυτό το ύψος. Ως προς το κατασκευαστικό, οι δυσκολίες ήταν εντάξει, εμφανές. Δεν μπορείς να ανέβεις εύκολα στα 6 μέτρα για κατασκευή και ντεκόρ. Και άλλες δυσκολίες με άλλους παράγοντες, τους οποίους προσπεράσαμε. Αλλά όπως και να έχει, η πορεία ήταν δύσκολη, γιατί ήμασταν και 2 άτομα. Υπήρξε κάποιο παιχνίδι, κάποια ταινία ή κάποιο πραγματικό μέρος που σας ενέπνευσε ή που σας επηρέασε για να φτιάξετε αυτό το δωμάτιο? Όχι ιδιαίτερα. Εμένα και σαν team του Hellhole είμαστε 3 άτομα εγώ, ο Παχάκης ο Ηρακλής και ο Γιώργος ο Μπρομπονάς. Δεν μας επηρέασε κάτι, απλά λατρεύαμε το μεσαιωνικό στυλ. Ο χώρος ο οποίος διαδραματίζεται το Hellhole, ο οποίος είναι το Σιάτζνα στη Ρουμανία. Απλά πήραμε το όνομα. Η Ρουμανία μας άρεσε γιατί υπάρχει και το εμβληματικό κάστρο που επηρέασε λίγο. Του Κόμι. Επηρέασε λίγο στο μεσαιωνικό στυλ. Πόσος καιρός χρειάστηκε για να φτιαχτεί? Μέχρι τα τεστ χρειαστήκαν 18 μήνες. Για την κατασκευή του χρειαστήκαν γύρω στους 14. Γιατί οι 4 μήνες μετά είναι οι πρόβες, είναι το... Λειτουργεί αυτό σωστά? Ναι. Λειτουργεί το άλλο σωστά? Όχι. Φτιάξιμο, ο ήχος, κάμερες, όλα αυτά ήταν από την κατασκευή και μετά. Δηλαδή αφιερώσαμε ένα 4 μήνο
για αυτά τα πράγματα και τα ψηλά πραγματάκια για τους γρίφους, αν δουλεύουν σωστά, διότι το δωμάτιο δεν έχει ούτε ένα bypass. Ναι, αυτό το είδα και στο κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού μου, το είπες κιόλας. Οπότε αναγκαστικά πρέπει ο παίχτης Ναι. να λύσει σωστά το γρίφο. Σωστά, δηλαδή άμα δεν μπει κάτι εκεί που πρέπει, δεν ανοίγει η πόρτα, ας πούμε. Εν μέρει είναι κακό για μας, αλλά δεν θέλαμε να λειτουργήσουμε με bypass, γιατί κάποιος παίκτης μπορεί να το βάλει λάθος και να ανοίξει και να μας πει εγώ το βάλα λάθος, πώς άνοιξε. Σαν παιχνίδι, το Hellhole, πού δίνει περισσότερη βαρύτητα? Είναι η ιστορία, δηλαδή βασίζεται περισσότερο στην ιστορία, στην ατμόσφαιρα, έχετε δώσει περισσότερη βάση στα σκηνικά, σε αυτό σίγουρα, αλλά δεν ξέρω που έχετε δώσει γενικά σαν φιλοσοφία προτεραιότητα, σαν gameplay. Το Hellhole σαν Hellhole ξεκάθαρα δίνει βάση στο ποιοτικό τρόμο, ψυχολογικό ποιοτικό τρόμο και σε έναν απόκοσμο τρόμο, δηλαδή δεν θα είναι 100% ομός τρόμος, δηλαδή θα έρθουμε και θα μας κυνηγήσουν οι καλόγριες χωρίς να υπάρχει λόγος, απλά για να μας κυνηγήσουν. Υπάρχει ένα βαθύ story, εννοείται στα σκηνικά, εννοείται στην ατμόσφαιρα. Στα escape room της Αθήνας το 90% είναι horror. Από αυτό το 90%, το 50% ανήκουν στο θρησκευτικό τρόμο. Έχουμε δει πολλά μοναστήρια, έχουμε δει πολλές καλόγριες, έχουμε δει εξορκισμούς, έχουμε δει τα πάντα γύρω από το religious horror. Ναι. Τι πιστεύεις ότι κάνει το Hellhole Monastery να διαφοροποιείται λίγο ενδεχομένως από όλα αυτά ή και όχι, εσύ θα μου πεις, και να ξεχωρίζει, δηλαδή επειδή είναι από τις τελευταίες προσθήκες σε αυτό το genre, σε αυτό το είδος. Τι πιστεύεις ότι προσφέρει σαν καινοτομία, σαν κάτι καινούριο? Το Hellhole θα ξεχωρίσει σίγουρα στην ατμόσφαιρά του, όπως είπα πριν, στο Βεληνικές που έχει, γιατί είναι ένα μοναστήρι σε αυτό το Βεληνικές. Αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα gameplay 230 με 240 τετραγωνικά, στη λεπτομέρεια και στις παρουσίες. Δηλαδή δεν θα δεις μια συνηθισμένη παρουσία. Δεν θέλαμε να βάλουμε μία, δύο, τρεις, τέσσερις συνηθισμένες παρουσίες. Δεν ξέρω τι καλόγρια θα δω αυτό. Και φτιάξαμε 2-3 χαρακτήρες, οι οποίοι είναι ξεχωριστοί από όλα τα άλλα μοναστήρια τρόμου. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό. Και μας έχουν πει και για τις παρουσίες ότι είναι τέλειες. Εσύ, σαν ιδιοκτήτης, σαν κατασκευαστής, πώς ορίζεις ένα καλό escape room? Υπάρχει κάποιο δωμάτιο άλλης εταιρείας, άλλου δημιουργού που θα ήθελες, ας πούμε, να το έχεις φτιάξει εσύ, να το έχεις ζηλέψει με την καλή έννοια, να το έχεις θαυμάσει? Ναι. Πρώτον, είμαι ένας άνθρωπος εγώ προσωπικά, ο οποίος θαυμάζω. Και θα ζηλέψω με την καλή έννοια ότι του θαυμασμού. Δεν θα ζηλέψω γιατί δεν το έχω. Όχι με την έννοια του φθόνου, ας πούμε. Ακριβώς. Ένα καλό escape room για μένα το πρώτο θέμα είναι να έχει ιστορία. Ξεκάθαρα. Το δεύτερο για μένα είναι να έχει γρίφους. Δηλαδή δίνω βάση για να αγαπήσω ένα escape room στην ιστορία, στον γρίφο και στα σκηνικά. Είναι ένα πολύ καλό κόμπο το ρόλο αυτό που μου πες, όντως ισχύει. Σκηνικά, ιστορία και γρίφη. Δηλαδή μπορεί να μην έχει ηθοποιό και από την ατμόσφαιρα και μόνο να σε κερδίσει. Ναι, και να μην μπορείς να κάνεις και βήμα από τον δρόμο. Το πρώτο δωμάτιο είναι του Bill, από τη Lock Hill, το σανατόριο. Απίστευτο δωμάτιο, με γρίφους, σου δίνει απλόχερα τον δρόμο. Δηλαδή και ηθοποιούς να μην είχε ο Βασίλης, λες τώρα που πάω, τι κάνω, πού. Δεύτερο του πολύ καλού φίλου του Δημήτρη του Μίχου, το Woman Black, που είχα πάει να το παίξω τεστ, δεύτερο τεστ, και είχα πάθει σοκ. Ήτανε πανέμορφο, είχε τα πάντα, είχε έξυπνους γρίφους, είχε την οντότητα, τη γυναίκα με τα μαύρα και τελευταίο είναι πάλι του Βασίλη. Lock Hill. Chapel. Να ξαναγυρίσουμε λίγο στο Hellhole όμως.
Έχετε ανακοινώσει μάλλον σαν εταιρεία ότι θα είναι τριλογία και ότι αυτό είναι το πρώτο μέρος της τριλογίας. Σωστά. Πόσα πράγματα μπορείς να μας πεις για την τριλογία, για τα επόμενα 2 μάλλον που θα έρθουν, χωρίς να μας κάνει spoiler φυσικά, και πότε να περιμένουμε το δεύτερο μέρος? Ξεκινήσαμε το Μονάστερι, το οποίο είναι ο πρώτος κύκλος, αλλά στην τριλογία είναι η μέση της τριλογίας. Μάλιστα. Άρα το επόμενο θα είναι prequel και το τρίτο θα είναι το sequel. sequel. Okay. Το prequel, όπως έχετε δει, θα είναι το Ancient Temple. Θα φτιάξουμε ένα αρχαίο μεσαιωνικό ναό κατεστραμμένο, γιατί η ιστορία πάει πολλά χρόνια, ξεκινάει από πολλά χρόνια πίσω. Θα ζήσεις το τι είχε γίνει πριν το μονάστερι. Αρχαίο μεσαιωνικό ναό δηλαδή, έτσι. Αρχαίο μεσαιωνικό ναό. Με αντίστοιχης αισθητικής και ποιότητας σκηνικά. Ναι, και χειρότερα καλύτερα. Χειρότερα καλύτερα. Η κατασκευή θα ξεκινήσει κοντά στο τρίμηνο από τώρα. Θα κάνουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν τα έχουμε ξαναδεί. Εγώ προσωπικά δεν τα έχω ξαναδεί και θέλω να τα βάλω. Και θα είναι, πιστεύουμε, καινοτόμα. Γενικά θέλουμε να δώσουμε στον κόσμο, όπως και το μονάστερι, τον καλύτερο μας εαυτό. Πολλοί κόσμος. Τι κάνουμε, πόσο καιρό, μη δίνετε τόσο βάση στη λεπτομέρεια. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δηλαδή... Και γιατί να μην δίνεις στην τελική, εντάξει. Ναι, πρώτον κατασκευάστηκε το μαγαζί για να αρέσει σε εμάς. Αυτό είναι και μια προσέγγιση που κι εγώ θα συμφωνούσα πολύ μαζί σου αν ήμουν ιδιοκτήτης. Δηλαδή θα ήθελα πρώτα να φτιάχνω παιχνίδια που αρέσουν σε μένα. Ακριβώς. Γιατί έτσι, μόνο έτσι νομίζω βάζεις τον καλύτερο σου εαυτό μέσα σε αυτό. Εντάξει, ναι, είναι καλό να έχεις ιδέα και τι θέλει η αγορά, ας πούμε, και ποια είναι τα trends, αλλά αν εσύ δεν γουστάρεις εξ αρχής αυτό που θα φτιάξεις, πώς θα περάσει το μήνυμα αυτό που είχε στο μυαλό σου. Ακριβώς. Πρώτον, δεν κοιτάξαμε και πολύ, να σου πω την αλήθεια, τι θέλει η αγορά. Παίξαμε πολύ με θρησκευτικό περιεχόμενο. Ένα μεγάλο ποσοστό του κόσμου τον τρομάζει. Δηλαδή μας παίρνουν τηλέφωνο... Η αγορά αυτό θέλει παρεμπιπτόντως. Όχι, τον τρομάζει σε σημείο να μην έρθει. Αλήθεια. Ναι. Δηλαδή ο κόσμος μας παίρνει τηλέφωνο και μας λέει έχουμε σταυρούς που γυρνάνε ανάποδα και... Ναι, περιέχει έντονο θρησκευτικό περιεχόμενο. Χωρίς να προσβάλλουμε, έτσι. Δεν το συζητάμε. Το γράφετε και στην είσοδο, ναι. Δεν βεβηλώνουμε τίποτα. Το sequel θα ανακοινωθεί σε κανένα τετράμινο, μόλις ξεκινήσει το κάτω. Απλά να ονομάσω το μονάστερι ένα classic gothic horror δωμάτιο και το κάτω θα το πάω λίγο πιο history. Δηλαδή μπλέκουμε λίγο και σταυροφόρους ναΐτες. Πάει προς τα εκεί το πράγμα. Πάει προς τα εκεί, απλά θα έχει τον διπλάσιο τρόμο από το μονάστερι. Το αν πεις το διπλάσιο, δηλαδή δεν έχει το μονάστερι. Έχει το μονάστερι, απλά θα είναι λίγο πιο brutal. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Και έχουμε και giveaway, έτσι. Εννοείται. Θα δώσουμε. Εννοείται. Τέλεια. Νίκο, σε ευχαριστώ και πάλι. Εύχομαι καλή επιτυχία. Εμείς ήταν τιμή μας. Να είσαι καλά και σε αυτό που τρέχει ήδη και πάει και σκίζει και στα επόμενα και σε ό,τι άλλο φτιάξετε. Ευχαριστούμε πολύ.
Για να πάρετε και εσείς μέρος στο διαγωνισμό, πρέπει να κάνετε αρχικά εγγραφή στο κανάλι και μετά να αφήσετε σχόλιο κάτω από το βίντεο με τη λέξη giveaway. Θα γίνει live κλήρωση στη σελίδα των Escapeάδων στο Facebook την ημερομηνία που θα βρείτε στα info αυτού του βίντεο. Καλή επιτυχία σε όλους και καλές αποδράσεις.